Άτος Θεός. Μαλάκα. Έλα, δεν θα πες. Έλα! Πού είναι ο Σπύρος, το λέω! Γιατί ανέβεις? Άντε, Σπύρο! Το κύριε Ζόγκ! Θα δεις καλά, με τα δύο χέρια από αυτό. Ταλέντο! Ταλέντο! Μην απαντάς! Δάμασέ το! Το έχεις! Τράβω κινητά αμέσως! Δεν μπορώ να λέω, το άλλο μα λέει. Μας τώρα με σπάσω λεπτό σήμερα, δεν φεύγω από εδώ. Τράβω το! Το έχεις! Τελευταία φάση το έχεις! Καλά κρατήσου, μαλάκα. Άρε Σπύρο. Αφού δεν φτάνουν τα πόδια του, ρε μαλάκα. Με τα δύο χέρια από εκεί. Ο Θεός επανήλθε. Θα κάνεις εγώ, Σπύρο! Ω μαλάκα. Άλλη μία, Σπύρο. Σπύρο, πες γιατί ο μάγας σου σε βλέπει τώρα. Αυτό κι εγώ, μαλάκα. Βάζω και εμένα. Μαλάκες. Σπύρο, πώς πάει πόντα. Κράτη. Καλά, ναι. Εσύ το άλλο. Είναι βλάκα. Όχι ρε. Αλλά ξέρω κι εγώ, βάλε μου και ένα πέντε. Μπρο, για αυτό.